υποδέχομαι στο στούντιο της Μετρόπολης όχι με την ιδιότητα του δημοσιογράφου, αλλά με την ιδιότητα του συγγραφέα, τον αγαπημένο μου Γιώργο Παπαδημητρακόπουλο. Χρόνια και ζαμάνια. Γιώργο, καλησπέρα. Κάπως έτσι ήθελα να ξεκινήσω κι εγώ. Καλησπέρα, καλησπέρα Δίνα. Πόσα χρόνια πραγματικά έχουμε συνεργαστεί, πάρα πολλά χρόνια εδώ στην Πάτρα, που δούλευες κι εσύ στα τηλεοπτικά μέσα, στα μέσα και στα έξω. Και τώρα έμεινα στα έξω. Και τώρα είσαι στα έξω. Και πολύ καλά έκανες. Γιώργο, χαίρομαι πάρα πολύ ειλικρινά που ξανασυναντιόμαστε και για το συγκεκριμένο λόγο. Πώς τώρα προέκυψε ποιητική συλλογή, η οποία έχω εδώ πέρα και σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Ειδονής Ομολογία. Μπορούμε να το δείξουμε, νομίζω ότι μπορούμε, γιατί όλα μπορούμε να τα κάνουμε. Πάρα πολύ, ωραία. Ειδονής Ομολογία. Ποιητική συλλογή του Γιώργου Παπαδημητρακόπουλου. Η παρουσίαση, κυρίες και κύριοι, αναμένεται να γίνει αύριο στην Πάτρα στο λιθογραφείο και με μία παρουσία η οποία ο Γιώργος θα μας πει πώς προέκυψε τώρα αυτή η σχέση με την Ιωάννα Παλιοσπύρου. Λοιπόν, πάμε. Γιώργο, πες μας τα όλα. Θέλουμε να τα ακούσουμε. Δίνα μου, αρχικά θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την σημερινή παρουσία εδώ. Θέλω να ακούσει ο κόσμος ότι αύριο στις 7 η ώρα το απόγευμα στο Θέατρο Λιθογραφείων θα γίνει η παρουσίαση σε μια μυσταγωγική ατμόσφαιρα. Το Θέατρο Λιθογραφείων, για όποιον δεν ξέρει, είναι ένας industrial χώρος. Οπότε εκεί σε ατμόσφαιρα συμποσίου θα γίνει μια διαδραστική ανάγνωση των ποιημάτων μου. Η παρουσίαση θα γίνει και ο συντονισμός από την Ιωάννα Παλιοσπύρου. Θεωρώ ότι περισσότεροι γνωρίζουν το πρόσωπο αυτό που συγκλώνησε το Πανελλήνιο μετά την επίθεση με το βιτριόλι που δέχτηκε πριν 2 ή 3 χρόνια. Πρόκειται λοιπόν για μια ποιητική συλλογή κοινωνιολογικού χαρακτήρα. Και γι' αυτό, με αυτόν τον τρόπο, το συνδέω με την Ιωάννα. Γιατί και η υπόθεση της Ιωάννας όλα αυτά τα χρόνια έχει κάποια κοινωνιολογικά, πέραν όλων των άλλων θεμάτων, ζητήματα τα οποία τα θίγω κι εγώ μέσω των στίχων, που όποιος το πιάσει το βιβλίο και το διαβάσει θα αντιληφθεί. Να σε ρωτήσω, πώς προέκυψε, πώς σου βγήκε. Ξέρω ότι είσαι γενικά δραστήριος. Ξέρω ότι σου αρέσει το γράψιμο, το ήξερα από παλιά. Πώς προέκυψε όμως να εκφράσεις αυτά που νιώθεις μέσα από την ποίηση. Είναι και εδώ και καιρό έχεις ξεκινήσει ή έγινε κάτι? Αρχικά είμαι ένας άνθρωπος που διαβάζει από πάρα πολύ μικρός, οπότε δηλαδή η επαφή με το βιβλίο ή την εφημερίδα, δηλαδή το κινητό δεν μου αρέσει. Ενώ το χρησιμοποιώ, μου αρέσει το βιβλίο, μου αρέσει η μυρωδιά της βιβλιοθήκης των βιβλίων. Η πρώτη επαφή όμως με την ποίηση, σε μια στενή επαφή, ήρθε όταν φοιτούσα στη δραματική σχολή εδώ. Στην Ανωτέρα Δραματική Σχολή του ΔΠΘ Πάτρας. Ήμουνα δηλαδή από την πρώτη φουρνιά όταν δούλευα και ως δημοσιογράφος. Οπότε εκεί κάναμε ένα practice, δηλαδή ήρθα πιο κοντά με την ποίηση. Άρχισα και έγραφα, τα είχα στο σιρτάρι και κάποια στιγμή αποφάσισα να μιλήσω με κάποιους εκδοτικούς οίκους και έστελνα κάποια email, τις ποιητικές μου συλλογές. 3 από αυτούς μου απάντησαν θετικά και επέλεξα εγώ τις εκδόσεις Πηγή. Μάλιστα. Ήταν και μια πιο νεανική έκδοση, οπότε θέλησα να συνεργαστώ με αυτούς τους ανθρώπους. Θέλω να πω κάτι για την Ιωάννα αύριο, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί είσαι και γυναίκα, οπότε εμείς αύριο θα περάσουμε ένα μήνυμα. Γι' αυτό έχω επιλέξει την Ιωάννα, όπως το κάναμε και στην Μύκονο, την πρώτη μου παρουσίαση. Η δεύτερη είναι στην Πάτρα. Η Ιωάννα με την υπόθεση και όλο αυτό που έχει περάσει, για μένα τουλάχιστον, θεωρώ και για πολλούς από εμάς, είναι μια ηρωίδα. Δηλαδή, βρήκε έναν τρόπο να ξεπεράσει και να γυρίσει σε έναν απίστευτο βαθμό αυτό που βίωσε. Αυτό εγώ προσπαθώ να το κάνω μέσω της ποίησης και των στίχων μου. Δηλαδή, όλοι αυτοί οι άνθρωποι που θα κρατήσουν το βιβλίο μου στα χέρια τους, θέλω να βρούνε την αρχή της Ειδονής. Ειδονή όμως ως ευχαρίστηση, ως μια εικονοποίηση, όχι με την έννοια που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Όχι με την έννοια που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Καμία σχέση. Δηλαδή να βρούμε εκείνον εκεί τον μηχανισμό θετικής ανατροφοδότησης
που θα προσελκύουμε πια μόνο στη ζωή μας θετικά συναισθήματα. Και όχι μόνο τον έρωτα, γιατί στον έρωτα αναφέρεσαι, αλλά όχι μόνο στον έρωτα, είναι σε όλα τα πράγματα. Είναι Ακριβώς. στα συναισθήματα. Ακόμα και στην επαγγελματική μας δραστηριότητα πρέπει να βρούμε την ειδονή. Αν τα επαγγελματικά... Μα δεν πρέπει να μας ευχαριστεί, να μας ικανοποιεί και να μας κάνει χαρούμενους η δουλειά μας. Νομίζω ότι εγώ και εσύ το ξέρουμε πολύ καλά αυτό, γιατί είμαστε από τους τυχερούς ανθρώπους που έχουμε επιλέξει αυτό το επάγγελμα που κάνουμε να το κάνουμε με πάθος. Έτσι, το ξέρω γιατί το κάνεις. Σηκωνόμαστε, φαντάζομαι, το πρωί και είμαστε χαρούμενοι που θα πάμε στη δουλειά μας. Έτσι. Και αυτό, ιδιαίτερα την εποχή που ζούμε, είναι προτέρημα. Ναι. Είμαστε πολύ τυχεροί. Είναι δυστυχώς πολύ δύσκολο που δεν θα έπρεπε να είναι έτσι η κοινωνία μας. Όχι, δεν θα έπρεπε να είναι έτσι η κοινωνία μας. Οπότε και είναι λίγοι αυτοί πλέον που τα έχουν καταφέρει. Βέβαια, οι εποχές οι δικές μας ήταν τελείως διαφορετικές. Άρα πρέπει να βρούμε την ειδονή σε οτιδήποτε κάνουμε. Και μπορούμε να τη βρούμε. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ Απλά πρέπει να ξεφύγουμε από αυτό το comfort zone που έχουμε όλοι και θα πρέπει λίγο να ξεβολευθούμε για να καταφέρουμε αυτό που επιθυμούμε πραγματικά. Εγώ, Γιώργο μου, τους τελευταίους μήνες λέω το εξής, ότι ακόμα και στη χειρότερη κατάσταση πρέπει να βρούμε μέσα το θετικό ή ότι ακόμα και στο πιο κακό που μπορεί να μας συμβαίνει, τα λέω πάρα πολύ απλά, μπορούμε να βρούμε το καλό και αυτό και μόνο μας βοηθάει να προχωρήσουμε, γιατί η αλήθεια είναι ότι η κοινωνία μας πλέον είναι πάρα πολύ δύσκολη. 7 η ώρα λοιπόν. 7 η ώρα, αύριο στο Θέατρο Λιθογραφείων. Οι θέσεις θα είναι περιορισμένες, οπότε θα ήθελα ο κόσμος να είναι on time, όποιος επιθυμεί να δει και την Ιωάννα από κοντά, αλλά και να ζήσει μια μυσταγωγική ατμόσφαιρα αύριο το απόγευμα. Θα ήθελα να πω πολύ γρήγορα ότι οι ομιλητές θα είναι ο Αντώνης ο Σκιαθάς, πρόεδρος του Γραφείου Ποιήσεως εδώ, πολύ γνωστός στην πόλη μας, αλλά και σε ολόκληρη την Ελλάδα ως ποιητής. Θα είναι η κυρία Άννα Μαρία Ρογδάκη, πρόεδρος της ΕΓΙΠΑ, της Ένωσης Γυναικών Πάτρας, και η Κατερίνα Ιβέργη, η οποία είναι γραμματέα στην Παναθηναϊκή Οργάνωση στο παράρτημα της Πάτρας. Μάλιστα. Όλοι εμείς λοιπόν θα είμαστε εκεί να μπορέσουμε να στείλουμε κάποια μηνύματα, τα οποία θεωρώ αυτή την εποχή είναι πάρα πολύ σημαντικά, για να μπορέσουμε να ζούμε όμορφα και να ζήσουμε όμορφα όσο μπορούμε. Λοιπόν, όση ώρα μιλάς, εγώ ξέρεις τι κάνω. Έχω και μια αφιέρωση. Σε φιλίζω. Λοιπόν, θα διαβάσω και την αφιέρωση. Στη Λίνα με το φωτεινό χαμόγελο και την αληθινή ματιά, Γιώργος. Νομίζω ότι μόνο εσύ θα μπορούσες να το γράψεις αυτό, που με ξέρεις όλα αυτά τα χρόνια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιώργο. Και εγώ, Κολίνα μου, πολύ. Που ήσουν εδώ, που σε ξαναείδα, που διαπρέπεις, δραστηριοποιείσαι στη Μύκονο πλέον. Στη Μύκονο μόνιμα. Μόνιμα. Στη Μύκονο μόνιμα. Πόσα χρόνια έχουν περάσει, βρε Γιώργο? Νομίζω σχεδόν θα κλείσω δεκαετία, πες 8 χρόνια καλά. Μια 8ετία είμαι εκεί σίγουρα. Πέρασαν τόσα χρόνια. Ναι, μεγαλώνουμε, Λίνα. Εγώ θα μιλήσω για μένα. Εγώ, όπως βλέπεις, μικραίνω. Λοιπόν, και θα αποχαιρετήσουμε τον Γιώργο μόνο με το πρώτο, έτσι, εδώ στην αρχή, δεν θα πούμε τα υπόλοιπα, να πάτε και να αγοράσετε την ποιητική συλλογή. Να μ' αγαπάς, βλέπω τα μάτια μας να ταξιδεύουν. Γιώργο, σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ πολύ.